Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω πανεύκολα μήλο-πιτάκια, εξαιρετικά κεραστικά. Εδώ έχω 2 μήλα, είναι περίπου 400 γραμμάρια και τα 2, είναι τα Golden. Επίσης, το αλευράκι μου είναι 200 γραμμάρια φαρίνα, 0,0, είναι σχεδόν 2 νεροπότηρα. Αλλά εγκαλύτερα, Μιχάλη μου, να ζυγίζουν το αλεύρι, διότι μπορεί να μπει αφράτο και να τις ξεγελάσει και να έχουν πρόβλημα στη ζύμη τους. Και έχω κοσκινήσει μέσα και βάλει 2 κουταλάκια baking powder, 16 γραμμάρια. Τα έχω μαζί. Θέλω ζαχαρίτσα, είναι 100 γραμμάρια, μισό ποτήρι. Λαδάκι είναι σπορέλαιον 50 ml. Το γάλα, το πλήρης, αλλά και ό,τι άλλο γάλα έχουμε. Είναι 125 ml, μισό φλιτζάνι. 2 αυγουλάκια, ολόκληρα με το ασπράδιν τους. Επίσης έχω μια κουταλιά γεμάτη στραγγιστό γιαούρτι, 50 γραμμάρια. Και κανέλα. Και κανέλα θα βάλουμε περίπου μισό κουταλάκι, 2-3 γραμμάρια. Εγώ να την βάλω με το μάτι. Είναι η βανίλια, είναι αρωματικά που πάσει με τα μιλοπιτάκια. Αλλά αν σας αρέσει κάτι άλλο μπορείτε να προσθέσετε, φίλες και φίλοι μου. Και στο τέλος που θα τα τελειώσουμε μπορούμε να τα πασπαλίσουμε με ζάχαρη άχνη. Την ώρα που να τα σερβίρουμε είναι ωραία, να είναι και ωραία πασπαλισμένα. Δίνουμε τους μια ωραία εμφάνιση. Πρώτα απ' όλα θα ανάψουμε το φούρνο μας, γιατί γίνονται πάρα πολλά εύκολα. Στον αέρα στους 170 βαθμούς. Έχω τη μέσα, Μιχάλη, τη σχάρα, διότι όπως είδες, στη φόρμα. Ναι, δεν τα βάλω εγώ μέσα στα χάρτινα φορμάκια, διότι κολλά πάνω και δυσκολεύκεσαι να το ξεκολλήσεις. Θέλω να σας πω ότι τούτα είναι λαδωμένα. Αν δεν έχετε σπρέι μπορείτε με έναν πινέλο ή με ένα χαρτί κουζίνας να βάλετε λαδάκι πάνω και να τα αλείψετε και να βάλετε και λίγο αλευράκι. Και συνεχίζουμε με την εκτέλεση. Μαλλιά, μανίκια. Καλό είναι, φίλες μου, τα μανίκια σας να μην είναι μέσα στα φαγητά. Είναι ωραίο. Η πίτσα μας και μια μποδιά, όπως λένε η γιαγιά μου, να μην λερώνονται τα ρούχα μας. Γελάω ο Μιχάλης, γιατί πολλές φορές που τα λέω και στις εγγονές μου τούτα, να βάλετε την ποδιά σας άμα να έχετε μαγειρικές, να μην λερώνετε τα ρούχα σας. Ήρθε ένας ξένος, μπορείτε να βγάλετε την ποδιά, αλλά τα ρούχα σας να είναι καθαρά από μέσα. Συμβουλές που παίρναμε και εμείς από τις μανάδες μας, τις γιαγιάδες μας. Και συνεχίζομαι. Να ρίξω το λαδάκι μου, τη ζαχαρίτσα μου. Ζάχαρη είναι 100 γραμμάρια. Μπορείτε, αν τα κάνετε την πρώτη φορά και δείτε πως είναι γλυκά, να βάλετε λιγότερη ζάχαρη την επόμενη φορά. Ειδικά αν τα μήλα σας είναι πολύ γλυκά. Βάλω και τα αυγουλάκια μου μέσα. Πάνε και τα αυγουλάκια. Το πι και φύο γίνεται. Χτυπούμε τα. Αλλά μπορεί να γίνει και στο μίξερ. Ως ένα σημείο βέβαια, διότι να μπουν τα μήλα, δεν μπορούμε να τα σπάσουμε τα μήλα. Δεν τα δούμε όλα. Ναι. Επίσης, τα μιλαράκια μου, φίλες μου, δεν τα έκοψα. Να μείνω την τελευταία στιγμή, οξυδώνονται, να μου πείτε μπορείς να βάλεις λεμόνι. Όμως, καλύτερα να τα προτιμώ τα, επειδή είναι και πολλά, 2 μήλα, είναι εύκολο να κοπούν σε κυβάκια και να μπούσει μέσα. Να μπει η βανίλια μου, 5 γραμμάρια. 5 γραμμάρια, το φακελάκι, μπαίνει να δω και το άρωμα της. Να μπει το γάλα, τα 125 ml. Να κατεύκουμε, πάει και τούτο, φεύγω. Τώρα το γιαούρτι, ή μια κουταλιά, το στραγγιστό μου το γιαούρτι, μπαίνει, πάει και τούτο και χτυπιέται. Όπως λέω πάντα, τους τις συνταγές μπορούμε να τις κάνουμε και με τα παιδιά μας, τα εγγονάκια μας, αρέσκει στα μωρά. Ώρα και για την κανελίτσα, να δω και το άρωμα της. Μισό κουταλάκι περίπου, εξαρτάται. Μπορείς να βάλεις και πιο πολύ να σου αρέσει. Εμένα επειδή μου αρέσει, βάλω και πιο πολύ. Και θα προσθέσω το μισό αλευράκι. Θα το βάλω όλο. Είναι το μισό που είναι μαζί με το baking powder. Μαζί με 2 κουταλάκια baking powder, 16 γραμμάρια. Χτυπώ καλά. Χτυπώ το να γίνει ένας χυλός. Και τώρα, φίλες μου, θα καθαρίσω το μήλο μου. Οπότε είτε με το μαχαίρι είτε με αυτόν το ειδικό εργαλείο ξεφλουδίζεις το μήλο και θα το κόψω λεπτές φετούλες. Κυβάκια. Κυβάκια. Ναι, να μπουν κυβάκια μέσα. Μικρά κομματάκια. Θα τα έχουμε λίγο μεγάλα, πρέπει πιο μικρά κυβάκια.
Προτιμώ την ώρα να τα κάνω για... Να μην μαυρίσουν, να μην οξυδωθούν. Διότι οξυδώνεται το μήλο πολύ γρήγορα. Μικρά κομματάκια λοιπόν το μήλο. Πολλά ωραία μιλοπιτάκια. Για γενέθλια είναι ό,τι πρέπει. Άρα καθάρισες και ψιλόκοψες τα 2 μήλα. Και ένα μπούσι Φρέσκα. φρέσκα, όμορφα και ωραία να πάνε στο χειλό τούτο. Αυτό ήταν φίλες και φίλοι μου και να συνεχίσουμε το υπόλοιπο αλεύρι με το αλεύρι. Μπόλικο μήλο, να το νιώθεις να πάει όλο το αλεύρι. όλο το αλεύρι. Θα ανακατευτεί καλά με το κουτάλι μας και σιγά σιγά θα το βάλουμε στα φορμάκια μας. Να ζητούν την υφή του κέικ. Δεν θέλεις να βάλεις παραπάνω αλεύρι για να είναι πηχτό. Όχι μάνα μου, τούτο είναι Θέλεις έτσι. έτσι ρευστό. Ναι, εφόσον είναι κέικ, έτω. Άτε Μιχαλάκη μου, έτοιμο. Ωραία, να φύγουν τούτα που τα μένα αυτή Να φύγουν όλα. Θα σηκώσουλα μάνα μου. Τώρα θα γεμίσουμε τις Τις θήκες. να φουσκώσει κιόλας. Βέβαια. Άρα δεν θα το γεμίζεις τέλεια. Βάλε σε όλα και μετά αν περισσέψει προσθέτουμε. Ο φούρνος μας έχει ζεσταθεί όπως βλέπω τους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Περιμένει μας. Τούτο δεν είναι πανεύκολα. Πρώτα γεμώνουμε τα όλα μετρημένα για 12 φορμάκια. Η δόσια. Πρέπει να καθαριστεί τα μένα, μην κολλήσουν συμπάνω. Μια χαρά. Φούρνισμα, φίλες και φίλοι μου, με υγεία και χαρά. Φουρνό. Άνοιξε. Πάνει μέσα, αρχίζουμε με 170, αλλά να παίξουμε με το φούρνο μας. Ωραία. Είναι ζεστός. Μπήκα λοιπόν στο φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα και θα τα παρακολουθούμε. Στα 10 λεπτά τα μιλοπιτάκια μας έχουν γίνει πομπούες. Πομποπιτάκια. Έχουν φουσκώσει, βλέπω ότι έχουν αρχίσει να παίρνουν και λίγο χρώμα. Θα περιμένουμε ακόμα λίγο και θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία στους 150 κατευθείαν και να τα αφήσουμε να στεγνώσουν έτσι σιγά σιγά. Μετά από 15 λεπτά στο φούρνο έχουν πάρει χρώμα, κάποια περισσότερο, κάποια λιγότερο. Μου σκομυρίζουν, α. Τι θα κάνεις Λίζα τώρα? Να γυρίσω τη Θα φόρμα γυρίσεις μου. τη φόρμα, 180 μοίρες. Ωραία, άστα φούρνο. Ωχ, Παναγία μου, τα πυροσκιά. Σπάει μύτη, να. Το μήλο και η κανέλα είναι ωραία. Θα χαμηλώσεις τώρα τη θερμοκρασία, αν είσαι λίγο. Σε λίγο. Επειδή άνοιξες το φούρνο, ο φούρνος τώρα ζεσταίνει. Μετά από 17 λεπτά θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία στους 150, διότι όπως βλέπω έχουν πάρει χρώμα και θα τα αφήσουμε να στραντζίσουν όπως λέμε, δηλαδή να ψηθούν και εσωτερικά, να μην είναι υγρά στο εσωτερικό του. Μετά από 24 λεπτά στο φούρνο έχουν πάρει πολύ καλό χρώμα, φαίνονται ψημένα. Η Ελίζα θα περιμένει ακόμη ένα λεπτό να περάσουν τα 25 λεπτά στο φούρνο και θα τα ελέξει κιόλας να δει αν και εσωτερικά είναι στεγνά για να τα βγάλει από το φούρνο. Έλα Λίζα, τώρα έχουν περάσει 25 λεπτά. Στεγνό. Α? Στεγνό. Έτοιμο. Εντάξει, Ναι. Χριστός. Α, εντάξει, μεγάλη μου. Να βγούσει έξω. Θα τα βγάλεις τώρα. Σαν τρόπι. Τα ωραία μας μιλοπιτάκια. Ωραία, αμά. Θα τα αφήσουμε τώρα να κλειδώσουν λίγο και Να μετά κρυώσουν και μετά. να τα βγάλεις από τη μεταλλική φόρμα και να μπουν στα χάρτινα φορμάκια. Ναι. Πρέπει να βγαίνει στεγνό. Τα υπέροχα μιλοπιτάκια μας μυρίζουν πραγματικά υπέροχα. Θα τα περιμένουμε όμως να κρυώσουν Ναι, για να ναι. βγουν από τη φόρμα ωραία. Θα τους κάνεις και την πασαρέλα τους. Ναι, δε. Φίλες και φίλοι, πάρτε και εσείς μήλα και φτιάξτε αυτά τα υπέροχα μιλοπιτάκια, απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, κάντε και ένα κλικ στο εγγραφή αν δεν το κάνατε ήδη. Δωρεάν. Βεβαίως δωρεάν είναι η εγγραφή και ένα κλικ στο κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις δημοσιεύουμε νέο βίντεο και να είστε καλά. Ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για σας αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Και πολύ σας ευχαριστούμε για τα θερμά σας σχόλια. Ξεκολλούμε τα έτσι λίγο και φτιάχνουν μια χαρά. Δείτε ωραία. Φτιάχνουν μια χαρά φίλες και φίλοι μου. Τούτα τα όμορφα μιλοπιτάκια μας και θα τα απολαύσουμε. Έχουμε και τυροπιτάκια Και και μιλοπιτάκια. μιλοπιτάκια, Παρά να τα ψήσω κατευθείαν και να κολλήσουν πάνω στα χαρτάκια. χαρτάκια, προτιμώ έτσι. Θέλετε να τα ψήσετε φίλες και φίλοι μου μέσα στα χαρτάκια, μπορείτε να τα ψήσετε. Έτσι ωραία.
Τα 12 μιλοπιτάκια μας και λίγη ζάχαρη να έχουν από πάνω, προαιρετικά όποιος θέλει μπορεί να ρίξει. Η Ελίζα θέλει να τα ομορφήσει. Τι ωραία φίλες μου, τι όμορφα που είναι. Κάντε τα, απολαύστε τα. Άντε, έρχομαι να πάω ένα. Θα μου πείτε και πάλι ότι είμαι τυχερός, αλλά είναι η πραγματικότητα. Τυχερός είμαι. Πώς να μην είμαι τυχερός με έναν τέτοιο μιλοπιτάκι στο χέρι. Μα δείτε τι ωραία που είναι. Αφράτο φίλοι και φίλες, γεμάτο μήλα. Καταλάβετε τόσο με τζίξα του πάνω να δεις τι μαλακόν ωραίο είναι, αλλά εξίσου Το μήλο ωραίο. μέσα, όλο γλύκα. Μα είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Ωραίο κεκάκι να, εξαιρετικό. Λέει τι ωραία που ψήθηκε με τα μήλα μέσα. Μην αμελήσετε. Δώστε ένα like στο βίντεο αυτό, να το έχετε για να το ξαναδείτε και να φτιάξετε αυτά τα υπέροχα μιλοπιτάκια με την πρώτη ευκαιρία. Είμαστε σίγουροι ότι θα σας υπεραρέσουν όπως μας αρέσουν και εμάς. Άντε like, ένα κλικ στο εγγραφή και ένα κλικ στο κουδουνάκι και να είστε καλά. Στην υγειά σας και πολύ σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Καλή συνέχεια φίλες και φίλοι μου, με πολύ αγάπη από εμάς για σας όλους. Πραγματικά πολλά ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Δοκιμάστε τα φίλες μου και να σας αρέσουν. Πολλά ωραίο, δεν τα μήλα μέσα, τα ωραίο χρώμα για μήλα.